Καλησπέρα! Σήμερα θα σας μιλήσω για την αστρονομία όπως τη βρίσκουμε στην πρωτοχρονιά αλλά και στην κόλαση. Λοιπόν, θα σας φέρω σε επαφή με μια αρχαία γνώση των αρχαίων δεκανών. Οι δεκανοί ήταν και είναι 36 λαμπροί αστέρες του ουρανού που αναλαμβάνουν ο καθένας από ένα δεκαήμερο του έτους. Σύνολο 360 μέρες, 36 δεκανοί. 5 μέρες που περισσεύουν, 5,25 για την ακρίβεια, τις έλεγαν οι Αιγύπτιοι επαγόμενες και είχαν βάλει τις γεννήσεις των θεών τους. Αυτοί οι 36 δεκανοί λοιπόν γίνονται γνωστοί από την αρχαία Αίγυπτο με πρώτο δεκανό τον Σύριο, το πιο λαμπρό αστέρα όλων, να ξεκινάει με την ηλιακή ανατολή του το Αιγυπτιακό έτος. Τι σημαίνει ηλιακή ανατολή? Όταν πάει να ανατείλει ο ήλιος, αλλά λίγο πριν να ανατείλει ο ήλιος, ανατέλει ο αστέρας, μέσα στη νύχτα δηλαδή βλέπουμε πρώτα τον αστέρα να ανεβαίνει από την Ανατολή και μετά από λίγα λεπτά έρχεται και ο ήλιος. Έτσι είναι σαν προάγγελος της ημέρας αυτός ο αστέρας. Φέρνει το φως. Είναι και ως φόρος λοιπόν. Οι 36 δεκανοί έχουν 4 φάσεις. Η μία είναι όταν φέρνουν τον ήλιο, έωα Ανατολή. Η άλλη είναι όταν δίουν μαζί με τον ήλιο, δηλαδή πρώτα δει ο ήλιος και μετά δίουν και αυτοί από πίσω του. Η άλλη φάση είναι όταν ανατέλει ο ήλιος την ώρα που ο αστέρας πέφτει στη δύση. Και η τέταρτη φάση που θα μας απασχολήσει είναι αυτή που όταν δει ο ήλιος ανατέλει ο αστέρας. Λέγεται ακρόνυχος Ανατολή. Λοιπόν, οι φάσεις αυτές έχουν σωθεί από τον Εύδοξο και μας περιγράφει και ο Ησίωδος μέσα στο έργα και οι μέρες για τις Ανατολές και τη Δύση των αστέρων. Τι γίνεται? Η Τζόαν Κόρμαν στο βιβλίο «Πλανήταροι υψώματα» μας έχει πει πως όταν γίνεται η ηλιακή ανατολή ενός δεκανού, μετά από 160 μέρες είναι ακρόνυχος. Δηλαδή είναι η φάση που πέφτει ο ήλιος προς τη δύση και εκείνη την ώρα ανεβαίνει ο αστέρας αυτός στην Ανατολή. Στην αρχαία Αίγυπτο, διότι την Αίγυπτο θα κοιτάξουμε, καθώς φαίνεται ότι όλα έχουν στηριχτεί πάνω στο δικό του ημερολόγιο. Εκεί λοιπόν, από το 3.500 π.Χ. μέχρι και το 500 μετά Χριστό, η ηλιακή ανατολή ήταν από 16 μέχρι και 21 Ιουλίου. Να προσθέσω εδώ ότι ο Σύριος δεν συμμετέχει στη μετάπτωση των ησημεριών, όπου κάθε 72 χρόνια η γη γυρίζει και μία μοίρα. Είναι μια κίνηση της γης η μετάπτωση των ησημεριών, σαν σβούρα που κάνει 26.000 έτη. Έτσι, όπως γυρίζει η γη, εμείς δηλαδή γυρίζουμε μαζί της, κάθε 72 έτη υπάρχει μετακίνηση στους αστέρες που βρίσκονται απ' έξω. Στην ουσία εμείς μετακινόμαστε και φαίνεται σαν να μετακινούνται εκείνοι. Όμως ο Σύριος, επειδή μάλλον έχει τη δικιά του κίνηση, κάτι είναι περίεργο με αυτόν τον αστέρα, φαίνεται ότι δεν ακολουθεί αυτό το μονοπάτι. Θα σας έχω από κάτω ένα site που έχει και τις ημέρες ηλιακής ανατολής στην Αίγυπτο, αλλά έχει και περισσότερα για το Σύριο και σχετικά με τη μετάπτωση, όσοι θέλετε να το βρείτε. Όσοι δεν γνωρίζετε την μετάπτωση των ησημεριών, πατήστε να το μάθετε, είναι πολύ ωραίο, πολύ καλή κίνηση. Γενικά, τα του ουρανού είναι σπουδαία. Λοιπόν, τι γίνεται τώρα? Σήμερα, σύμφωνα με το ημερολόγιο αυτών των ερευνητών, η ηλιακή επιτολή στην Αίγυπτο, εδώ να προσθέσω πάλι ότι άλλη μέρα γίνεται η ηλιακή επιτολή, αλλιώς Ανατολή, είναι το ίδιο πράγμα, επιτολή και Ανατολή είναι το ίδιο. Άλλη μέρα ημερομηνία γίνεται στην Αίγυπτο, άλλη στην Αγγλία, άλλη στην Αυστραλία, άλλη στην Ελλάδα, διότι διαφέρει το γεωγραφικό πλάτος. Έτσι δεν είναι παντού ίδια. Στην Αίγυπτο λοιπόν, πάνω στην οποία φαίνεται να έχουν βασιστεί,
Σήμερα θα γινόταν γύρω στις 23, το πολύ 24 Ιουλίου. 160 μέρες μετά λοιπόν, τι πέφτει? 150 μέρες είναι 20 με 24 Δεκέμβρη, συν 10 αρχές Ιανουαρίου. Να βγάλουμε κιόλας λίγες μέρες πίσω, διότι η 160 τι είναι? Είναι 30 επί 5, 150 συν 10. Όμως, ο Ιούλιος, ο Αύγουστος, ο Οκτώβριος και ο Δεκέμβριος έχουν 31 μέρες. Άρα, τις αφαιρούμε αυτές τις 4 προς τα πίσω. Πάμε τέλη Δεκέμβρη με πρωτοχρονιά. Είμαστε μέσα, νομίζω. Είμαστε τότε που ο Σύριος ανατέλει όταν δει ο ήλιος. Δηλαδή, στην αρχαιότητα είχαμε το Σύριο να φέρνει το φως έως φόρος και τώρα έχουμε το Σύριο να φέρνει το σκοτάδι. Το φως ήταν κάτι πολύ σημαντικό και ιερό και για την αρχαία Ελλάδα και για την Αίγυπτο, που μάλιστα κιόλας εκεί τον αστερισμό του Δράκοντα το θεωρούσαν κάτι κακό επειδή τον έβλεπαν πάντα νύχτα και πάντα ο ήλιος με την Ανατολή τον νικούσε. Ο ήλιος εμφανιζόταν είτε ως κροκόδιλος είτε ως ιπποπόταμος και σκότωνε τον Δράκοντα. Γιατί το φως νικάει το σκοτάδι. Οπότε από Ιωσφόρος ο Σύριος στις μέρες μας, και όχι μόνο τώρα, είπαμε έχει πολύ αργή κίνηση, 4.000 έτη του πήρε μόνο 4-5 μέρες, οπότε αν σήμερα είναι γύρω στην 1η ή 2 Ιανουαρίου, πριν 2.000 χρόνια θα ήταν κάπου εκεί πάλι, 31 με 1η. Οπότε έγινε νυχτοφόρος, φέρνει τη νύχτα. Έχει επιλέξει ο Ιούλιος Καίσαρας το 46 π.Χ. μία ημερομηνία για αρχή του έτους, όπου ο Σύριος είναι ακρόνυχος και φέρνει τη νύχτα. Κάνει ακριβώς το αντίστροφο από τότε με τους Αιγυπτίους, με το Αιγυπτιακό έτος, όπου φέρνει την ημέρα και φέρνει το φως. Και μάλιστα ήταν τόσο σημαντικό για ένα δεκανό να φέρνει το φως, που τον τιμούσανε, κάνανε γιορτές. Τώρα εμείς κάνουμε γιορτές που φέρνουμε τη νύχτα. Παράδοξο. Εδώ να προσθέσω ένα άλλο παράδοξο. Τη γέννηση του Χριστού. Την έχουμε βάλει 25 Δεκεμβρίου που είναι η αρχή του φωτός, δηλαδή τότε που αρχίζει και μεγαλώνει η μέρα, διότι 21, 22 και 23 Δεκεμβρίου, 22, 23 και 24, έχει μετακινηθεί λίγο, είναι το ηλιοστάσιο, όπου στέκεται ο ήλιος και μετά κάνει τροπή και ξεκινάει και μεγαλώνει η μέρα 25 Δεκεμβρίου. Όμως έχουν βάλει το Χριστό να γεννιέται σε σπήλαιο και έχουν και τους όνους δίπλα, τα δύο γαϊδούρια. Το σπήλαιο, η φάτνη με τα γαϊδούρια βρίσκονται στον αστερισμό του καρκίνου. Αν κάνετε zoom θα βρείτε μέσα τον νεφέλουμα της φάτνης και τους δύο όνους. Όμως ο καρκίνος συμβολικά είναι στο θερινό ηλιοστάσιο τότε που η μέρα αρχίζει και μικραίνει, όχι τότε που μεγαλώνει. Γιατί δεν έβαλαν τη γέννηση για να ταιριάζει και με την αρχή του φωτός, με τη γέννηση του φωτός το Δεκέμβριο, να ταιριάζει ας πούμε με τον εγώκερο? Γιατί δεν έβαλαν τη γέννηση πάνω σε κάποιο βουνό, στην κορυφή ενός βουνού, αλλά την έβαλαν στη φάτνη? Λοιπόν, να πω ότι ο αστρολόγος Φιρμικός και άλλοι αστρολόγοι το νεφέλουμα της φάτνης το έχουν είτε για κακό ιονό, είτε ότι θολώνει την κρίση, θολώνει την όραση, μια θολούρα γενικά. Το νεφέλουμα της φάτνης και άλλα νεφελώματα. Αυτή ήταν αστρολογική πληροφορία. Να σας πω τώρα και για την κόλαση. Πριν 2 χρόνια περίπου είχα κάνει μια έρευνα και είχα βρει ότι έτσι όπως είναι η γη, πάνω, έτσι στο βόρειο πόλο από πάνω έχουμε τους αστέρες του βορρά. Από κάτω στο νότιο πόλο έχουμε τους αστέρες του νότου και στη μέση είναι εκλειπτική όπου έχουμε το ζωδιακό κύκλο. Πάνω λοιπόν
είχα βρει ότι είναι οι προγόνοι μας και οι ήρωες. Είναι δηλαδή εκείνος που πρώτος έζευξε τα άλογα, ο Ηνίοχος. Είναι εκείνος που πρώτος έζευξε τα βόδια, ο Βόωτης. Είναι ο Αρκάς με την Καλιστό, που μπορεί να είναι αρκούδες, όμως είναι άνθρωποι στη μυθολογία. Ο Δράκοντας εκεί πάνω δεν έβλαψε κάποιον, παραφιλούσε τα χρυσά μήλα των Εσπερίδων. Έχουμε τον Ηρακλή, έχουμε τον Περσέα με την Ανδρομέδα, τον Κηφαία, την Κασιόπη. Όμως το τέρας που πήγε να φάει την Ανδρομέδα, το έχουμε στο νότιο ημισφαίριο, όπου έχουμε όλα τα τέρατα που έχουν βλάψει. Στο νότιο ημισφαίριο από κάτω έχουμε τη Λεναία Ύδρα, έχουμε την Κιτό που πήγε να φάει την Ανδρομέδα, έχουμε τον αστερισμό του Θηρίου, αλλιώς Λύκου, έχουμε τιμωρίες όπως τον Κόρακα με τον Κρατήρα, όπου πάει να πιει νερό και δεν πίνει ποτέ, γιατί τον τιμώρησε ο Απόλλων, επειδή του είχε φέρει κακά μαντάτα για τη γυναίκα του Απόλλωνα. Έτσι ο Κόρακας μένει διψασμένος και βρίσκεται και αυτός εκεί κάτω. Στο νότιο ημισφαίριο, μαζί με τα τέρατα βρίσκονται και οι τιμωρίες. Έχουμε τον τροχό του Ιξίωνα ως νότιο Στέφανο. Αυτό είναι λίγο αμφιλεγόμενο γιατί δεν έχω καταλάβει πότε ακριβώς υπόθηκε πρώτη φορά ότι ταιριάζει ο νότιος Στέφανος με τον αστερισμό του Ιξίωνα. Και στη μέση έχουμε το ζωδιακό, έτσι έχουμε ζώα. Γι' αυτό και λέγεται ζωδιακός. Πάνω λοιπόν έχουμε ήρωες, στη μέση ζώα και κάτω τέρατα. Εκεί στα τέρατα έχουμε και τις τιμωρίες. Έχουμε και καθαρτήριο, αλλιώς θυμιατήριο, το οποίο το είχαν αναπαραστήσει με εικόνα πριν λίγους αιώνες να βγαίνουν κάτι κακοί δαίμονες από κάτω του και να πηγαίνουν προς τα πάνω. Το καθαρτήριο το χρησιμοποιούν στην Καθολική Εκκλησία, όπως το ξέρω, όχι στην Ορθόδοξη. Οπότε όλο αυτό το νότιο ημισφαίριο μπορώ να πω ότι μοιάζει με αυτή την κόλαση που έχει δημιουργηθεί, που έχει φτιαχτεί. Δηλαδή άμα κάποιος σε στέλνει στην κόλαση είναι σαν να σε στέλνει στο νότιο ημισφαίριο μια βόλτα, ας πούμε, μεταξύ όλων αυτών των τεράτων και των τιμωριών. Αυτά είχα να πω. Θα έχω από κάτω από το βίντεο πηγές, έτσι θα έχω και το άρθρο μου για τους αστερισμούς, θα έχω για τους 36 δεκανούς, για το Σύριο που δεν συμμετέχει στη μετάπτωση σημεριών και ό,τι άλλο φανεί χρήσιμο. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας.